ξέρετε μη με πίνετε. Μέχρι τώρα 2 η ώρα έπαιρνα παντζούρια και μπαλκόνια. Εγώ γύρισα κατά τη 1 και 6, 8, 10 και το μαντιβλί πας 11. Αυτό είναι η τελική μας σήμερα να μην κερδίσουν. Εγώ θα τους βάλω πρέπει στο 5 γκολ έτσι. Και να τους λυπηθούν να τους βάλουν τόσο. Το θέμα είναι ότι... Α, το αρχηγό. Άντε καλέ μαμά μου λέει, δεν θα έρθεις μου λέει, πες μου αύριο. Ρε μπάμπι του λέω, άσε με λέω. Καλά λέω θα δούμε, γιατί έχω του λέω κάπου να πάω. Και έχω του λέω και γάμο του λέω, το βράδυ είμαι και κουμπάρα. Α, είσαι και κουμπάρα. 8 η ώρα έχω να πάω σε γάμο, είμαι κουμπάρα. Θα πάω 5,5 ώρα πασπενιστό. Κάμισα το μουσοφόνο μου τώρα με το που θα πάω να φύγω κάτι στις 5 η ώρα. 5 και 20 να πάω να πάρω τη συμπεθέρα μου και την ύφη μου. Να πάμε στην Κομμότρια. Απαγκαλιαστήκανε. Εγώ είμαι σαν τον Ηλία, δεν μπορώ να παίξουμε. Πάρ' τον Ηλία μαζί και ναι, αγκαζέ θα αρχίσουμε. Το ένας θα πηγαίνει από τη μία και θα συναντιώσαστε. Θα κάνουμε συνάντηση. Κάνει ζέστη όμως, έχει φόβραση. Ναι, δεν έχει κυρία. Και όμως με ενοχλεί, θα βάλει τη γαλιά μου, με ενοχλεί η εμπειρία αυτή που έχει. Κάθε μάτι αυτά, και έχω ολογία στον δρόμο, δεν τα χωράμε βέβαια. Πού το βάλεις και μέσα από τη μέσα μεριά μου. Πώς δεν φέρεις και τη γυναίκα σου. Δεν έχει χώρο. Μπα, δεν έρχεται η γυναίκα μου. Ναι, σήμερα βλέπω το κουλούφια του... Στα αυτοκίνητα είναι. Μπράβο, μπράβο! Άντε Μαρκό, άντε το πρώτο. Όχι, όχι. Α, ο προπονητής είναι αυτός εκεί πέρα. Ναι, ο κόσμος προπονητής. Δεν τον ξέρω τώρα. Το μαλάκι. Ναι, αλλά δεν τον ξέρω, δεν έχω ξανάρθει εγώ. Τόσους χρόνους στον υπόδημο δεν ξέρω. Ναι, και εγώ αυτό. Offside, offside. Πάντως έχουμε πολύ κόσμο σήμερα. Αν ήταν λίγος καλύτερος εδώ θα γίνει ξέρω. Εδώ διευκολύνει. Σίγουρα. Και όμως δεν έρχονται, λέμε μακριά, είναι μακριά πώς να έρθουν. Να, και δεν έρχονται. Καλά έβρεχε σήμερα. Εντάξει, και θα διάσω. Πού να κάτσει. Εμένα Φεύγεις. Εμένα μου αρέσει μακριά. Για να πρέπει να έρθουν. Δεν γονέται και η Νιόρβα απέναντι και έχουμε προβλήματα και δεν γνωριζόμαστε καλά. Δημιουργείται ψυχολογικά στα παιδιά. Γεια σου! Δεν είναι χαζομάρα, είναι καθόλου. Είναι μπαμ και κάτω, να τους δείχνει την παλιά μου. Τρεις είναι 8 αυτοί, βάσει μου. Βέβαια. Κάτω ρε Χρήστο από εκεί. Τι, δεν έδωσε τίποτα. Δεν είχα καφέ τώρα για να πιω το απόγευμα καφέ. Εγώ το πρωί πώς θα είναι. Πιο γρήγορα κόρη μου Σπύρα, πιο γρήγορα. Βάλε λάδι στο στραγάλι!
Έγινε προπονητή από εκεί και δεν από εδώ. Άτιμο, δεν κρίνει το στραγγία. Άμα παίζει ο καθένας για πάρτι του, θα φάμε και γκολ και θα βάλουν μυαλό μετά. Offside. Καλά, σου δίνουμε και ένα ξυπνητήρι να ξυπνάς εσύ που δεν είσαι offside. Μπράβο! Πρόεδρε, είναι ώρα να πάμε βόλτα! Πρόεδρε! Λία! Έφυγε! Φύγε! Πού είναι? Καλέ πόντος και δεν το πρόλαβα. Κόρνερ. Για πάρε και κανένα zoom τον πρόεδρο, σε παρακαλώ. Πού τον προλαβαίνω, πού τον. Τον προλαβαίνω, αφού εμείς δεν το βλέπουμε τώρα που Πού είναι. τώρα. Ούτε ξέρω. Είμαι χαμηλά εδώ και δεν βλέπω τώρα. Ούτε εγώ τον βλέπω. Α, γωνία είναι, γωνία είναι. Από τι φωνάζει. Παιδιά, σιγά την μπάλα εδώ, να μας χτυπήσετε. Μπράβο. Έλα, ρε, ξυπνάτε λίγο, κυνηγάτε την μπάλα, ρε. Μπράβο, δώσε. Πάμε στην μπάλα, πάμε. Μπράβο, μπράβο! Ο Χριστάρα, ποιος θα το βάζει? Ο Χρήστος, ο Κουβαράς. Παιδιά, από εκεί στην άκρη να παίζετε, στην άκρη. Κοιτάξτε πως μου κάνω το παντελόνι μου, μαλαρώσα. Και οι δυο σας μαζί. Και οι δυο σας μαζί. Δεν το κάνω. Ένα που τρέχει ο Καζάκος. Ένα δεν έχει ο Καζάκος, Νίκο. Έλα. Ένα μωράκι δεν έχει ο Καζάκος. Ναι, και μια κόρη. Ένα κοτσάκι, ναι. Ωραίος. Μπράβο. Βγήκε. Α, την πρώτα. Δεν πάει αυτός, ποτέ δεν πάει πάνω στην μπάλα. Την περιμένει. Μπράβο ρε Χάρη. Μπράβο. Τι έγινε τώρα? Πιο γρήγορα, ρε Γιώργο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Μιχάλη. Έλα, κύριε Πακίδη. Μόνος μαζί με τους άλλους. Μπράβο, μπράβο.
Δεξιά, δεξιά, μπράβο Κατζάκο, δεξιά. Όχι, μεταξύ τους θα σκοτώσαμε. Έλα μέσα, έλατε μέσα γρήγορα. Χάρη, ετοιμάσου, Χάρη. Φύγε, Χάρη. Μπράβο, Χάρη. Έγραψε αυτό, Έλα το φορκάστ. Ωχ, βρέχει. Έλα και εσείς από ζάχαρισε και θα λιώσεις. Καλή το λέει ο Καγιάς. Βάλτε σε προφυλακτικό τη μηχανή. Λες να δείξω εγώ την ομπρέλα και να σε κρατάω την ομπρέλα πάνω στο κεφάλι. Άντε. Πού θα χάσουμε. Από εδώ την είχε ο Τσάπος, από εκεί την είχε. Τι είπατε, χτύπησε αυτός. Ποιος? Να μας χτυπήσουν κιόλας. Μαύρη της μοίρα. Το βλέπω να πούν διακόπτη ο αγώνας, φεύγουμε. Εντάξει, αγωνίζεται. Ναι, Κάτω, κάτω, κάτω την μπάλα. δεν μπορεί να φάει να παίξει με την ομάδα την άλλη. Έφυγε αυτός. Πού έφυγε, ακόμα εδώ είναι. Θέλω να πάω απέναντι και βγαίνει τον Καμαρόνο. Μπράβο ρε Μπαμπίνο, μπράβο! Ο Μπάμπης στην άμυνα είναι εγγύηση και ο Γούτης πολύ καλός. Μπράβο Γιώργο, φύγε! Φύγε μοναχούλη σου! Μη φοβάσαι το λύκο. Μπράβο Γιώργο! Όχι. Δοκάρι ρε παιδί μου! Αμαλία μου, δεν θέλω να πειράσω. Έξω, έξω, κοινό, κάτσε, περίμενα. Κάτσε, να το βγάλω. Κάτσε για να το βάλω και εγώ τσέπου, γιατί είναι πρόβλημα. Βρήκες, ναι, ναι, εντάξει. Έλα από εδώ, μου θες να πιάσεις εγώ λίγο την ομπρέλα, Δεν πειράζει, όχι, άστη. Σε λίγο άμα είναι. Άστη, Νίκο. Είναι μικρόβιο. τι που μπορεί, για χάτε καλά. Όχι. Μπράβο Νίκο. Έφυγε και αυτό. Άντε ρε Χριστάρα! Δεν ήταν offside. Γιατί ήταν offside? Όχι, δεν ήταν καθόλου Είχε offside. δώσει φάουλ, τι είχε δώσει. Κάτι είχε δώσει ο. Κάτι έδωσε. Όχι. Εγώ δεν άκουσα τίποτα, γιατί εσείς τι λέτε. Εσύ ποιον είσαι καλέ. Ποιον είσαι εσύ. Τσάκου. Δεν τους νοιάζει. Καλά που το είπες και το συνδυάζεις. Είδες ο μπαμπάς που βάλε γκολ, είδες. Και εγώ από μακριά νόμιζα ήταν το Καλογερόπουλο γιος. Όχι, όχι. Το Καρλογερόπουλο είναι πιο μικρό. Όχι, από μακριά ήταν απέναντι στο προχώμεσα. Τελικά δεν το έδωσε κόρνερ. Ναι, Άμα βγήκε έβγαινε η κόρνερ. παλιά μέσα, Γιατί χτύπησε στον τερματοφύλακα και βγήκε κόρνερ. Κάνε ρε παιδιά. Ο Μπάμπης από την άμυνα βρέθηκε εκεί μπροστά. Ο Μπάμπης δεν είναι μπροστά. Όχι, όχι, είναι ο... Ναι παιδί μου, αφού τον είδα μπροστά είναι. Να τώρα πάει πίσω. Τώρα πάει πίσω. Ήταν εκείνος. Βρενάτος ο Μπάμπης σου λέω αφού είναι άμυνα, ο Μπάμπης και μπήκε μπροστά τώρα βγήκε. Τους έβγαλε όλους μπροστά τώρα, καταλαβες. Τους έβγαλε όλους επίθεση. Τον Καζάκο, τον είδες πως του πήρε την μπάλα. Ωραίος ο φωτογράφος. Φωτογράφος σήμερα πετάει. Πετάει ο φωτογράφος, πάρτε του ούρα! Ούρα στο φωτογράφο! Ναι, ναι. Παντρεμένος είναι. Ναι. Να μου λέει Μαλία... Όχι, δεν ξέρα. Δεν το ήξερα εγώ. Παντρεμένος. Ο Ηλίας μάλλον τον είδε με μια κοπέλα και μου λέει Είναι αρμιασμένος. παντρεμένος, δεν ξέρω. Παντρεμένος είναι, ζουνε μαζί, αρμενιασμένος είναι και θα συνδυάζουν όλα μαζί, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Και τα κουτσομπολιά γράφω, σας το λέω, Ναι. Ναι.
Εντάξει, δεν είπαμε τίποτα κακό. Εντάξει, δεν βρήσαμε κανένα, αναρωτιόμαστε. Εγώ σας το λέω ότι μας. δεν περνάει, πώς το λένε. Να πάρεις την κάμερα σου γράφα και αυτά να να όλα πάρεις τα άντρες γράφουμε. από εκεί. Να γελάτε μετά. Ακούς, να πάρεις την κάμερα σου και να πας από εκεί. Τώρα, ναι. Να μπορούμε να πούμε και τίποτα. Να το, πούντο. Να το. Αρχίζει και ταλαντεύεται. Και αν πάει και λίγο ακόμα πιο μέσα, λίγο πάει, από δεν το πάει. ελάχιστο, Είναι θα κρατήσει, πιστεύω. Για να δούμε. όσο κρατήσει. Όσο κρατήσει. Όχι, τρελάθηκε. Το αφεντικό τρελάθηκε. Τι έγινε. Άμα τους βγάλουν κόσμο θέλουν πολύ ξεδέλμα. Θα θέλουνε, δεν είναι. Τι ώρα είναι. Παρά 25 δεν είναι. Ναι. Και 38. Πάει μόνη της η μπάλα, ξέρει. Για το τέρμα μόνη της, ξέρει τον δρόμο. Πλάγια με και κάνεις offside. Αυτό τους προσκονάζουν. Πολύ πλάκα έχουν. Πού γέλασα, εγώ δεν είχα. Στα 600. Να δω τι κάνεις από εδώ κάτω. Όχι, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Αυτό το νερό έπεσε κάτω. Ναι, ορλία σε κελί. Ναι. Η μπάλα μόνο σου είσαι. Αυτό είναι, του πήγες. Παίζε μπάλα ρε, ηθοποιέ. Όχι ρε Γιώργο, όχι ρε Γιώργο. Κόκκινη, πράσινη. Τι το ξανακάνεις αυτό, Όχι ρε Γιώργο. Είσαι με τα καλά σου, ρε! Γιάννη, τελείως! Μαλάκας είσαι! Όχι, έχει δίκιο τώρα, εντάξει. Όχι, για το Θεό, τι είναι αυτά. Κάτσε πίσω. Κάτσε εδώ να βλέπω κινδύνο. Τι να δεις. Να σκοτώσουν τα σκότω. Να σκοτώσουν τα χώρια του. Και τώρα δεν πάει καιρός να το βοηθήσει. Τι έγινε. Όχι ρε. Όπα, σιγά. Ναι, το ξέρω κι εγώ. Πάμε, δεν ξαναγίνει αυτό, τελείωσε. Έχεις πονάκης, δίκιο, δεν ξαναγίνει. Τελείωσαμε, το έχουμε πει κάτω πάλι. Πάμε! Πέτε Γιώργο, έλα Γιώργο, ταχτόμαστε, έλα. Χέρι! Άρη, Άρη, Άρη. Κάτι έξω, Πακίδες, βγάλτε έξω. Καστάσου, αμ! Μάζεψε την να μην πάει μέσα. Ήταν με τοπική, ήταν αυτή. Μάρκο! Πιο πίσω, αγόρι μου! Πιο πίσω, Μάρκος, λίγο! Μάρκο! Δεν για να που πάει, ρε! Άστο, Νίκο, άστο! Μόνο σου! Αριστερά, γρήγορα! Γρήγορα, ρε! Δεν κοιτά, με γραμμή, Γιάννη, Δημήτρη! Γρήγορα! Δίνε! Δεξιά! Κάτσε μίμης! Ναι. Δεξιά! Μόνο σου, πήγε! Τώρα ξεκινά μπάκινη! Βοηθάω, δίπλα σου! Άντε, Καζάκο. Μπράβο, πίσω!
Έλα σου, έλα, περίμενε, έλα, εδώ. Κεφάλια, εδώ. Ατσαράκι, έλα εδώ, εδώ. Εδώ για να βγεις άμα πώς, εκεί πάστηκε. Περίμενε. Άκου ο άλλος ο αρχηγός από εκεί. Ω, κύριε Χριστό. Όλη αυτή τη λάσπη θα μου τη φέρει. Δεν θα βγάζει τα μουτσάκια απ' έξω. Ο Ηλίας, ναι. Ο Άκης. Κράτησε στη ώρα, αρχίσαμε. Και 5 πρέπει να ήταν, και 10. Και 10 πρέπει να ήταν. Και παραπάνω δεν τρέπεσαι να πεις. Ναι, γιατί σχεδόν και 5 εγώ και ακόμα δεν είχαν. Θα πρέπει να κρατάει η ώρα. Βέβαια. Φοράει ρολογιάρα εκεί. Φοράει. Έχει κρατήσει, έχει πιάσει. Α, το μαλακίσαν το θέμα. Έλα τώρα, παίζουν το μπάλα, γρήγορα ναι. μία. Έχουνε... Φύγε μόνος σου. Μόνος. Ήσουνα μόνος. Ήσουν μόνος σου. Δίνε. Δώσε. Δώσε και σώσε. Τόσε πράγμα. Κάτω. Άντε πακυριβάρα. Άντε βρε πλάκα, άντε να κάνεις. Δεύτερη, εντάξει. Μέχρι να ξαναπέσει. Εντάξει. Ό,τι κρατήσουμε. Μπράβο, ένα κουτί. Τι να αλλάξω μπάλα και εγώ τραβάω την παλιά. Τι έχω πάθει. Ναι, εγώ δεν κοιτάω τους παίκτες. Την μπάλα πρέπει να παρακολουθώ, κατάλαβες. Ατσαράκι, έλα εδώ, αγόρι μου. Και να πάει. Βέβαια. Έτσι, άλλαξε. Τώρα μη φωνάζουνε. Δεν έγινε τίποτα. Άντε πάλι. Πήγε ταξίδι μπάλα. Τώρα πήγε στην εξέδρα. Εντάξει, τουλάχιστον πήγε προς τα μέσα. Κοίτα ρε παιδιά που κύλησε. Τα σκαλιά τώρα. Κατέβηκε τα σκαλιά. Τα κατέβηκε όλα τα σκαλιά κάτω. Αν είναι αδυνατό. Να πήγε του λάθος. Έχει πολύ λάθος. Ναι. Άγκας. Το σεζόν που θα ξεκινήσουν το παιχνίδι, πότε κάνουν Άλλαξε. προθέρμανση, ποιον είναι τους πάνε. Έξω. Αύριο ετοιμασία. Πότε πάμε πάνε που Ολλανδία. Σε βροχερή χώρα για να ταιριάζουν με το κλίμα. Στην κατασκήνωση στην Πεντέλη. Πέσε τώρα. Όχι με φόρα, όχι με φόρα. Γρήγορα, πέσε. Πάμε τώρα. Πήγε, κομμάνα σου πήγε. Και η χοληψία από εκεί πέρα και από εκεί σώπια. Άντε. Όχι ρε γάμο, δεν περάσει. Ορίστε, θα μπαινε το γκολ και θα βγάζα την τσιτσίδα σου. Πήγα από τη μέση. Μόνο σου πάμε τώρα. Φτιάχνω ωραία. Παίρνει. Κάναμε Παρασκευή προχθές και είχε υποδρόμιο. Μπερδευτήκανε. Έλα Λατζάκι, τελείωνε. Άρα λίγο το βάλουμε μόνοι μας. Κασόκες πάει πιο πesa δίκαια. Εσένα θα γίνει πέντε πesa δίκαια. Έτσι μου το να πούμε. Ρε Μάρκο. Να, ο Κοντρούλης. Τι γέλιο θα με κάνει αυτό να κάνει. Κλείσε Δεν ήταν ρε πιο τώρα, παγής μια φορά πηγαίνει με μισή. Χιλιά τα παίξω, θα με πεθάνει στο γέλιο. Όχι, εσύ λες τον άλλον τον κοντρούλι. Των 200 κιλών, αυτός είναι πιο χαμηλή. Τον 150. Ναι. Ξέρετε την άλλη φορά που έβριχε Όχι, Δεν είχε τσακωθεί ο στην Ηλίας. Αργυρούπολη. ο Χάρης που έγινε. Μπροστά ρε Δημοσθένη, μπροστά πήγαινε ρε Δημο, μπροστά πήγαινε ρε Δημοσθένη. Ξεκίνα. Για πίσω ελάτε ρε. Μπράβο, πάμε. Ωραία, πάμε μόνος. Φάουλ! Τίποτα! Μπράβο! Τι κόρνερ! Φάουλ είναι! Κουβαράς. Μες στην περιοχή. Τσάκο. Κάτσε εκεί που είσαι Τσάκο.
Ο Πολυκαντρίζης τρώνει το αυτοκίνητο, κάνει χιλιόμετρα. Ναι. Παιδιά, Πολυκανδρίζης μόνο εδώ περπατάει, το ξέρω, του πήγε στα αυτικά. Άρα του κάνει και καλό, Βέβαια. Κάθε αγώνας είναι υγεία που... Σάκο! Δεν έχουν παίκτες μόνο οι άνθρωποι να κάνουν, ένας παίκτης είναι κάτω. Είναι 5 δικοί μας. Μην πέφτεις! Τώρα! Είσαι Σάκο! Νίκο! Μπερδέψε τα μπούτια του αυτούς, εντάξει. Όχι! Άρα Παπίνο! Νίκο! Τη φράτσα φτιάξε! Είμαι και... Άσε να ρε, ζευγόρι, άσε να. Την δεύτερη φορά πήγα την έφτιαξα και μου ξανακόβηκε πάλι. Θα πάει την ώρα που όλο το πνεύμα σου μικρό. Να ανταλλάξω, θα αλλάξει και να τα κουβάλεις σπίτι. Όπου κοίτα βήμα ο Πολυκαντρίτης. Δεν χάνουμε τίποτα. Σε ποια κούρσα τρέχει αύριο, να τον παίξω πρώτο φαβορί. Αχ, δεν πέρασε. Πάντως το καλό είναι παρόλο που φωνάζει ο προπονητής, έστω και έτσι όπως φωνάζει, είναι επιταχυμένος. Είναι καλό αυτό, καλό τους κάνει. Και αυτά είναι πολύ οξύτητα. Και τις φωνές δεν ξέρουν. Ίσως με γυρού δηλαδή στην πλαγωγία μέσα στον ίδιο. Μέσα στο γήπεδο. Μαλώνανε. Στις αρχές μαλώνανε. Δεν τον ακούγα καθόλου τον προπονητή. Καλά, ο άλλος ήταν πολύ... Όχι, αυτός ήταν εδώ. Αυτός ήταν αρχαία αυτό. Ήταν αρχές. Ήταν έτσι. Το δεύτερο παιχνίδι ήταν Πες και το διάλογο του. Μπράβο, μπράβο! Στο τσάκ το που δεν έπιασε. Πολύ γρήγορο, πολύ καλός ήταν. Το πρώτο σου... Εντάξει, καλά παίζει, καλά παίζει. το φαντάζει να φάνε και γκολ. Να φάνε και αυτά μες στην μπάλα, γι' αυτό είναι η μπάλα στρογγυλή. Εντάξει, λέω επειδή είναι λίγοι, γι' αυτό. Δεν παίζει ρόλο αν είναι λίγοι πολλοί, τι. Μπορεί να είμαστε 10 και να είναι 3 και να φάμε γκολ, τι. Φωτογράφια έφεραν μια φωτογραφία. Όχι, δεν πέρασε. Τώρα πέρασε πάλι. Α, δεν. Άσε, δεν πιάνει πια. Στα πρώτα παιχνίδια πιάνε. Που στέλνει πέναντι, κάτι κάτω. Θα το σφυρίξει και offside εκεί που κάθεται τώρα. Ναι, βέβαια. Άμα πάρουν την μπάλα. Ναι. Άντε ρε Παπίνο που θα σου φύγει σαν παλιά. Τώρα το τρόπο σπίτι. Ναι, πρέπει. Και ρίχνει, δεν σταματάει, ρίχνει. Αφού την καταλαβαίνεις, κάνει πλάτσο το μουγαράκι. Δεν σε πετούσα, Ναι. Έλα. Άντε βρε χάμα, άντε. Πάγκο! Πάγκο!
Άντε αγόρι μου και πως θα χάσεις. Ποιος είναι? Παπακοτρίφτης. Η αδελφικά, την αδελφικά Ριωτότελας. Ναι. Τι είναι του Παπί? Φεύγω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάτε καλά. Γεια σου αγόρι μου. Είναι προϊσταμένη ή απλή έτσι? Μετά από τόσα χρόνια πρέπει να έχει παράσει. Πρέπει να έχει περάσει προϊσταμένη έτσι. Ναι. Να έχει πάει. Αλλαγή βάρδιας. Έβαλες τίποτα στα μάτι? Στη νοσοκόμα πήγαινε. Μπράβο ρε, απάνω του. Άμα μπορείς πάσα, ήταν άλλος μόνος σου. Μόνος σου. Γκολ! Μπράβο! Ήταν offside. Αυτό πρέπει να ήταν offside από την Όχι, πλευρά. δεν ήταν. Ξεκουράσου, ξεκουράσου. Πάρε μόνος του, άστα να. Άμα τους πέρασε. Επ. Μπράβο για τον δικό μας. Όχι, ο Μιχάλης. Αγκαλιαστήκαν, εντάξει. Ο Είναι Μιχάλης πέρασε. αθλητικό φαινόμενο οι εναγκαλιασμοί που λένε και στην καθαρεύουσα. Ένα αγκαλιασμί, ναι. Ναι, ναι. Τείχος, φέρτε τούβλα! Τι πούλα, τι μετώνε τους τώρα. Πάει για δουλειά ο Χρήστος. Δεν ξέρω αν θα σας τώρα περιμένω. Όχι ρε γάμο, όχι ρε γάμο. Όπα. Πρόσεχε, φύγε. Όχι εσύ άσε ρε Μπάμπη. Άσε ρε Μπάμπη. Τεμπεσίρι! Νομίζω ότι δεν θα την αφήσει, γι' αυτό δεν πήρε στη θέση. Δεν πρόλαβε να πάρει. Εδώ στήσου, εδώ μόνος σου, ρε. Κάτσε τώρα βλάκα τους. Έλα να μας έτσι παρέχει. Να την πάρω. Χρήστο, μόνος, τα βλέπεις, τα βλέπεις, ρε. Τα βλέπεις. Τα βλέπεις μόνος σου! Μόνος σου μαζί με τους άλλους! Τι. Καλό. Τα βλέπεις, ρε, μην το κοιτάς. Θα λέμε 100 φορές, ρε. 1000 πόσοι του το είπα, ρε. 1000 του το είπα. Ακίδη. Γωνία. Κάτσε τώρα βλάκα τους. Κάτσε εδώ θα φέρω και το τάβλι ρε! Βγάλ την καράφλα σου απ' την κάμερα μωρέ, μπαίνεις μπροστά! Το βούστε δεν βγάλει. Πάντως ο Τσάγκος είναι ατομιστής πολύ. Ναι. Πολύ ατομιστής είναι. Όσοι φορές έχει πάρει την μπάλα, δύσκολα θα πιάσει. Ας την παράδα λίγο ρε. Μπερδευτήκανε. Όπα, δεν πέρασε. Φώναξε αυτόν εδώ, πες εδώ, στη γραμμή. Χριστό, έλα προλαβαίνουμε, έλα. Χρήστο, πιο πίσω κάτσε. Άντε αγόρι μου, άντε! Μόλις του το λέμε, εγώ θα σε κοιτάω. Θα σε αύριο λες και τραγούδα και στα μπουζούκια. Αν βλέπεις, ρε. 4,
4 και... Μετράμε διά, μην χάσουμε τον λογαριασμό. Έλα μία ρε. Εδώ ποια σιγουριά υπάρχει. Πας εκεί στους κίτρους μέσα. Αυτό μόνος. Πάω εκεί να με κλείσει. Εδώ μόνος. Έλα εδώ ρε βλάκα σου φέρω και κατέλη φαραντίνης κιόλας. Φεύγουνε. Παραδείο. Φεύγουνε. Θα πας, δεν παίξεις το άλλο μικρό Χριστό. Δεν παίζεις το μικρό άλλο. Ρε παιδιά, και 3 γκολ offside. Οι άλλοι δίνονται, οι άλλοι φεύγουνε. Άντε να πάτε νωρίς σπίτι. Έχω εγώ νερό, θέλεις. Τελείωσε ο αγώνας. Καλή αυτή τελειώσε. Ο αγώνας τελείωσε. Λιγότεροι, δεν τα πάτε μωρέ. Πάντως αυτό ήτανε, τώρα και οι τρία άτομα ήταν offside εκτός. Εδώ που τους έχεις με την κάμερα εσύ, αν θα το ξαναδείς είναι και οι τρεις offside. Και ο Χρήστος και οι άλλοι δύο. Καλά τον αγώνα τώρα. Τελείωσε. Είναι δίκαιο τώρα. Θα παίξουν οι υπόλοιποι, θα βγουν οι δύο, θα μείνουν 5. 3 πήγανε. Λοιπόν, παραφύγουμε. Τελίτσιο, άντε θα σκίσεις στην άλλη ομάδα. Τώρα τα κλειδιά θα μείνεις να το δώσεις στον Μπάμπη. Κάτσε. Μπάμπη! Τα κλειδιά σου τα έχει θεία. Εντάξει. Τι πες και εσύ στην άλλη ομάδα, την ξέρεις. Να πάω. Ναι, να συμπληρώσουν. Να πέσουμε τώρα, άσε μας τώρα. Εσύ μόνο αργά, γρήγορα είσαι να παίξεις. Ένα διπλό μεταξύ μας ρε παιδί μου. Δεν θέλεις, φύγε. Μεταξύ μας, μεταξά. Τώρα συγγνώμη. Λοιπόν, εγώ σας χαιρετάω. Γεια σας, γεια σας. Έτσι θα δούμε, δεν έχει τελειώσει. Άμα δεν σφυρίξει ο διαιτητής, δεν έχει τελειώσει. Να ξανάρθει. Ήτανε test drive κάνανε. Πήγανε για νερό. Τώρα για τιμωρία θα τους πιάσει μια μπόρα που θα τους αλλάξει τον αδόξα. Αυτό το γεγονός τώρα γιατί δεν κάνετε μια χρονό. Καλτομιλία, δεν το μιλία ένα εγκροπιτάκι. Πω, καρέκλες θα ρίξει τώρα. Τις εξέδες το αγγλίες πιχτάει. Εγώ θέλω να σε πιάσει μια μεγάλη βροχή να δω πώς θα έρθει. Τώρα, νάτι, αφού στο είπα εγώ, δεν στο είπα. Για τιμωρία θα ρίξει καρεκλοπόδαρα τώρα, αφού κοίτα μαυρίλα. Τώρα επιστρέφω. Ο αγώνας έλαβε τέλος. Ζαλιστήκανε. Τι έγινε, τα παρατήσανε. Α, μπράβο. Τελείωσε. Τώρα έπιασε και βροχή για τιμωρία. Τελείωσε ο αγών. Άντε να πάμε να φάμε γιατί γυάλισε το μάτι μου τώρα. Για βράδυ πες. Στο τυχέτη σου, Γρήγορα! Άλλαξε! Άλλαξε ρούχα. Γρήγορα ρε! Έλα, Πακίδης πόδια, γρήγορα, Πακίδης! Μάτα να μου, ρε! Τι είναι αυτό ρε! Έλα ο Πακίδης! Άκρια! Μπράβο ρε Αττικό! Εκείνος τι έγινε τώρα! Εκείνος τι έγινε! Μαρσιλιά! Ένας και λίγο στο σφύριγμα, Τι έγινε, λάθος στο στραγάλι πάλι. Παταράκι! Κλείσε! Μας πάει στα νεύρα και βγούμε εμείς έξω τώρα. Ήρεμα ρε! Ρε, 7 μόνοι τους είναι, έξω την έστειλες. Ωραίος Αμ. Αττικό που σε βάλαμε, Αττικό! Τι έχω πάθει. Θα με τρελάνουνε ρε παιδιά, δεν μπορώ. Που σε βάλαμε, πίσω όλα! Ντρέψε τα μπούκια του καράφλα. Φεύγετε, μη φεύγετε. Κλείσε πίσω, κλείσε Καζάκο! Μόνο σου μείνε! Έλα, έλα! Μόνο σου!
Α, πάρω νερό. Έλα σκάσε ρε που δεν μου φωνάζετε. Μόνος, πήγε τώρα. Κώστα! Μπράβο Μάρκο, μπράβο. Άντε ρε Μάρκο. Όχι ρε Ζαν. Άρα το σώμα σου δεν με... Μπράβο, μπράβο, δεν πειράζει. Αρκεί προσπάθεια. Τι ρε Μάρκο. Ωραία, τι έκανε, τον κορόιδεψε αλλά δεν πήγε η μπάλα, εντάξει. Τουλάχιστον δεν την έπιασε ο άλλος αντίπαλος. Έτσι πράγμα, δώσ' τους και εσύ λίγο ζωντάνια έτσι. Εγώ πέτρα στο κεφάλι του να τους βαράω. Δεν δουλεύει το μυαλό της ώρες, κολλάει. Τις κασέτες που τους μαγνητοφωνείς πού τις έχεις? Έχω και στο σπίτι, τις έδωσα όμως στο Μάρκο τις έχει. Όλες. Τι αντιδράσεις κάνω, να τις Για να δούμε το κρατήσω. χρόνο με την αγωνία ομάδα δεν θα αλλάξουμε. Όχι, μαρτία να κάνει. Ωραίο είναι. Δεν θα κάνω κομμασί, όχι ρε, αποκλείεται. Προπόνηση θα κάνω. Τι έπαθες? Κλείσε! Πίσω, Τα βλέπεις! την προηγούμενη Βασικά! εβδομάδα και έκανα προπόνηση πέντε και... Μόνος σου, μόνος σου! Ήξερε η Μαρία και δεν ήρθε σήμερα. Εδώ είναι. Εδώ είναι στο αυτοκίνητο. εδώ. Ναι. Μεταξύ τους τώρα, κοίταξέ τους. Μπράβο, αμ. Να το έγινε, παραλίγο. Μην βιάζεστε. Αυτός ο Αντίκος όλο ταχύτητα είναι και δίνει άλλη την μπάλα. Όποιος βιάζεται δεν σκοντάται. Τι σφύρι. Αφού είναι 4 Αφού δεν τη δίνει την μπάλα, πάει και πέφτει πάνω στον αντίπαλο. Τι να κάνεις? Τα τζάρακια, να βγάλουμε, να παίξουν και αυτοί λίγο, να παίξουν. Πού είναι αυτά. Μπράβο. Έλα, Αλάκη, όπα! Έλα, πήγαινε, φύγε. Έλα, τζαράκι! Τσαντίστηκε τώρα. Τα βλέπεις? Τώρα ποιο θα βγάλει? Πάλι τον Μοντζαβίλη. Τώρα είναι μικρή παιδί. Ναι, τώρα θα σπερώνει κιόλας, βέβαια. Πίσω, κέντρο, Νίκο! Αντίκο! Έλα εδώ! Εδώ πίσω! Πίσω μου, εδώ πίσω! Μια ώρα ρε Γιώργο! Αντίκο! Έλα εδώ να μην φεύγεις αυτά! Παρά 4 κιλά πες μερές. Έξω Αντίκος θα βγει! Έλα έξω! Αλλαγή κύριε Ρεντά! Κύριε Ρεντά! Έλα έξω! Έλα έξω σου λέω! Έλα έξω! Έλα ρε αριστερά τα που κάνεις τώρα. Έξω! Ό,τι πει ο προπονητής. Είναι!
Οπ! Πήγε τώρα! Πήγε! Φέρε Μακίδης! Δες το Μακίδη! Να ο Τσάκος πόδια! Να ο Τσάκος πόδια! Γρήγορα πόδια! Τσάκος! Να δεξιά! Ματσαβίδης με μία! Η σφυρίχτρα έχει παλιώσει, θα την πάρουμε σφυρίχτρα του Φώτη. Αυτό είναι! Δεν ακούγεται καθόλου. Αυτή είναι η μπάλα ρε! Δεν πειράζει Γιάννη, έλα Γιάννη! Γιάννη! Άλλαξε! Άλλαξε! Δίπλα σου φωτογράφος! Φωτογράφος δεν ακούς! Θα δείξω Ηλία, τον βγάλεις! Δημήτρη! Αχ, το σκοτώσανε. Σιγά μωρέ το σκοτώσανε μωρέ. 2 μέτρα άντρα το σκοτώσανε σιγά. Απ' τη μέσα! Όλα παιδιά συνελοχλήσουν το παιδάκι. Σκύβο, Ναι, ναι. Τσάκο! Έλα στο κέντρο ρε! Να τις πιο χρήστητα το μπακόνι Ναι, σπίδηξε. σταμάτα εκεί πέρα με πιο χρήστο στο μπαλκόνι. Σπίδηξε. Μόλις της πει να έρθει ο Χρήστος τη μία έτοιμη θα της πει πεινά. Θα σου χωθεί, θα σου πιάσει. Αν έρθει ο Γιώργος στις 10:30 και του πει φάε, φάε και το πάω τη βρήκα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πήγε! Δώσ' του μία! Μην πεις offside! Και το παιδί ας πούμε. Ρε είμαστε ρε Μάρκο! Ρε είμαστε μόνος του είναι από εδώ ρε πέφτει! Δεν την αγαπάω το. Αλλά όλα Ήρεμα πόδια, πόδια, ήρεμα! Από ότι είναι συμβολικό στο φαγητό. Ο Γιώργος τώρα κάπως έχει ηρεμήσει. Παλιά, Ο Γιώργος σαν καρκιά πεθερά μες στην κρίνια είναι. το κρεβάτι 12 ώρες το βράδυ μου σιδρώσει στο λοχά. Και να του λέω όχι δεν σηκώνω, μου λέει δεν σηκώνω, μου λέει δεν πρόκειται να θα γλιτώσεις. και να μην σηκώνει το κρεβάτι είναι ας πούμε αυτό που Ρε Μαρσελιά! την ώρα δεν σου περνάει με τίποτα. Καλά πήγα να πεις όλους τα εσύ! Δεν είναι ότι Πού αγαπάω να είσαι κύριε! Όχι, αλλά είπαμε κάτι Ναι. παιδί που τις χάρες του. να το τέλος. Στην αντίπαλα, μία πακέτη, μία τα λέει! Πήγε μόνος! Κλείσε, κλείσε, κλείσε. Άри, Μόνος του, εκεί ήταν μόνος και πήγε σαν αντίπαλος. προσπίσε Δεν τους έκανε. άγχωνο να σου πω κάτι. Ποιος το έβαλε? Ο Τσάκος ο Μακίδης. Σάκος το βάλει να πάρει την μπάλα να το βάλει τον κόλ. Λες το δώσει να παράτηση και στο κόλ. Τίκος, λέμε μία μιλήσω, σαν έλα ρε, ρε. Έλα ρε μαλάκα, ελάτε! Ελάτε! Κάποιος του κόσμου του τράβαγε το καφέκο για να το βάλει όλο. Ο Τσάκος τράβαγε. Τρελάθηκε. Τον τράβαγε. Για να μην πάρει την μπάλα. Αυτό είναι. Τι ανομαλία τους δέρνει, δεν το πιστεύω ρε γάμο. Καλά και με στίγματα τσακωθούνε μετά. Δεν θα την πάρει, πάει για κόλλο. Δεν την δίνει τώρα. Δώσε πάσα βρε άχρηστε! Σάκο! Δεν τρώει κόλλο λιβάνης, ρε. Ρε Σάκο! Είμαι ο Παναθέ μου ρε Σάκο! Σάκο! Έξω ένα!
Ας να βάλουν και ένα γκολ, αφού παίζουν μπάλα τα παιδιά μου, ρε. Κλείσε τώρα. Τώρα γιατί είσαι στη θέση, παιδιά. Έλα δώσε μας. Γιατί βρεις άμορε. Ποιο να βρεις. Ποιο να βρεις εδώ σε μένα. Δεν θέλω να μιλήσω. Δεν θέλω να μιλήσεις. Αυτό το μαλάκα που του μιλάς τόση ώρα. 300 τρίπλες σε κάνει και δίνει μπάλα. Μην παίζετε. Δεν του μιλάω, δεν είδες του κάνει τόση ώρα. Και επειδή του παδούς την μπάλα δεν του έχει πει μια κουβέντα. 500 ώρες έχει πάρει την μπάλα κάτι μόνος. Δεν του έχει πει κουβέντα ρε μαλάκα. Άσε να είναι διόρυθμος, δεν να γίνει κόλλος στο μάτς θέλει. Άσε να. Δεν του μίλησα, δεν σιγά τέτοια, του μίλησα. Παναγίας Χριστούς, γιατί βρεις Παναγίας. Έπεισα κανένα, του λέω την μπάλα μαλάκα. Τελείωσε. Παίχτε μπάλα. Όχι, πέσε. Δηλαδή μας είναι δώσει να είναι μάνα μια φορά. Τη μέση του κέντρου και με μία χωρίς τρίπλα, δεν θέλω τριπλά. Δεν θα έχει κουμπαλείς καθόλου. Κάνε τον έξω να πάει να φύγει. Κάνε τον έξω να πάει να φύγει. Δεν έχει μέσα αυτά. Αν πάτε παίξεις. Μην ξανάρθεις μην ξαναπατήσεις εδώ πέρα. Ρε Σίλα. Άρη, άστο να σε πάρω. Τους βλέπεις όλους. Τον άκουσε είπε. Θα τον πλακώσω κιόλας εγώ άμα θέλω. Του λέμε μη βρίζεις εκεί όσο να βρεις. Μία. Τώρα, μία. Ας είναι και δύο, αρκεί να πετύχει. Ναι, δεν πέτυχε, έδες που στόπα. Φαργούνε μωρέ, ώστε να σκεφτούν να... Μπράβο ρε μάγκα, ωραία παλιά. Έλα Μάκη Δημία. Μάρκο ψάιτησε. Μπράβο ρε Γιώργα ρε. Κλείσε. Ματσαπέδι. Έλα ήταν πιο πίσω. Έλα Γιάννη, έλα παίχτη. Έτσι Γιάννη στην μπάλα. Κλείσε. Το είσαι φωτογράφο. Άστο, μην ασχολείσαι εσύ. Άρη, τελείωσε. Φώναξε λέει πολύ κάτι, δεν γίνει κάτι πάλι. Παίχτε μπάλα ρε! Μπράβο Μπάμπη! Εγώ μόλις φωνάξω θα μ' ακούσουν στο τουρκολίμανο. Ξέχασες την μπάλα! Άντε αγόρι μου, δεν πειράζει! Σαν να μπήκε, δεν πειράζει! Την άλλη φορά! Εκεί που τον τράβηξε ο Τσάκος τρελάθηκε ο Καζάκος. Τρελάθηκε. Εν μεταξύ δεν έχει... Ξέρεις δεν είναι και κιλά, λίγο έτσι θα του κάνεις. Είδες που τσακωνόντουσαν μέσα και του λέει ο Τσάκος κόλλε πως σου δώσω την μπάλα σε ένα. Ρε, πού να βάρεσε ο Καζάκος ρε παιδιά, δεν έχει δύναμη. Άστον να είναι μέσα που... Α, εντάξει. Κατσιμίμη θες να γίνεις φίρμα, σε βλέπω αγόρι μου. Δεν με βγάζεις.
Δύο. Αυτό το κουβά τον άχρηστο βγάλε έξω. Αυτό το αεράκι είναι ωραίο. Θα στεγνώσει και ο Στίβος με αυτό το αεράκι τώρα. Δεν πειράζει, θα στεγνώσει, μη φοβάσαι. Θα σ' άνοιξε το σκόρο χώρας. Μπράβο τους, πολύ καλός, δεν είχαμε. Πού την έδωσε ρε παιδιά. Αυτός φοβάται να... αυτός... Έλα με την παλάδα, συμφωνία. Πήγαινε πάνω του να. Πάλι το ίδιο. Μόνος σου. Μόνος σου. Άλλαξε τώρα. Χωρίς. Μπράβο. Μόνο. Πίνε. Δώσε. Δώσε. Και σώσε. Μπράβο Δήμο. Μπράβο όλοι, μπράβο όλοι, μπράβο σε όλους, μπράβο. Μπράβο σε όλους. Περιμένεις την μπάλα ρε Μάρκο. Έλα. Ω, μπερδεύσε τα μπούτια τώρα. Μόλις είδε τον Άμ δίπλα την τρόμαξε. Δεξιά πάλι, Ματζαβίδης. Δεξιά Ματζαβίδης. Ματζαβίδης τώρα. Μπράβο κύριε Σεξάρσερα, μπράβο ρε παιδιά, όλα ωραία. Μπορούνε. Στο σήμερα χάλια είναι. Χάλια είναι σήμερα, στο δεύτερο. Βγάλ' τον έξω. Έλα, βγάλ' τον έξω να μπει ο Ντίνος. Όποιος δεν παίζει έξω. Τώρα κάτσα να μπω κι εγώ σε λίγο. Τους έφυγε, κοιμηθήκανε. Μπράβο, μπράβο. Δεν πειράζει. Ποιος φταίει, εγώ φταίω. Μην μιλάτε όλοι από έξω, δεν φταίει. Ποιος δεν φταίει, τελευταίος δεν είναι. Ο τελευταίος δεν είναι, πού είναι. Το Μοϊκανόν. Πέφτε μπάλα ρε! Μας πήραν το κέντρο τώρα, είδες τι έγινε. Το είδες αυτό, γι' αυτό ανεβήκανε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα χάσει. Δεν πειράζει, σας βάλουν και ένα γκόλ και αυτοί, δεν πειράζει. Μπάλα παίζουν τα παιδιά. Μπράβο ρε Μάρκο, μία δώστε. Μπράβο, πως ανοίγεις έτσι τα πόδια σου αγόρι μου. Φύγε τώρα, φύγε μόνος σου. Πω χοντρός τον έκανε φόντο. Γιατί εσείς λίγο τραβάγατε. Δεν πειράζει ρε Μασινιά. Όλοι κάτι θα πούνε για τον Έλληνα, δεν κοιτάνε να χαλιά. Ρε κοιτάτε όλη την καμπούρα σας, ρε κοιτάτε τους άλλους ρε. Μπαμπή, πίσω έχεις χάσει το δεύτερος. Περίμενε. Την έδωσες. Αυτό είναι. Όποιος πέφτει σηκώνεται. Μαρκούλη. Έλα μου. Τι είναι τώρα. Φύγε. Μπράβο ρε Μάρκο, να κουβάρας πίσω. Ωραίος. Ωραίος. Το χοντρό εκεί πέρα τραβάει. Φύγε μπροστά καμ. Άρη λίγο πιο εκεί. Το έχασε. Δεν μπορεί. Έλα στο κέντρο Τσάκο. Άρη, μη μιλήσεις τώρα από και το άλλος. Μη μιλήσεις, μην πεις τίποτα. Όχι αγόρι μου. Αυτός έχασε. Τίποτα δεν θα πεις. Θα τον ευρύσω, δεν θα τον κάνω. Όχι τίποτα. Μπράβο! Μπράβο Θάνο! Όπα! Μπράβο! Ωραίος! Μάρκο! Μάρκος! Τσαντίστηκε, ο Φακίδης δεν έχει βάλει κόλ και έχει τρελαθεί. Ποιος? Ο Φακίδης, ένα, έβαλε. Πόσα θα βάλεις ρε παιδί μου?
Και παραλίγο 2 και ο Καζάκος. Να μην φάμε μόνο. Είμαστε χορτάτοι, δεν θέλουμε άλλα γκολ. Να μην φάμε, δεν πέφτουν. Πιάνει κοροϊδό, δεν πέφτουν εδώ πέρα. Έλα, μία. Μπράβο, μόνος σου, γύρνα. Πήγε με την παρόλα. Να, Πακίλης, μία. Μόνος σου, Πακίλη, μόνος σου. Μόνος κολοκύθια. Μπράβο. Παραλίγο. Οι γλάροι βγαίνουν έξω, τι έγινε ρε? Αντί να φτιάχνει ο καιρός θα χαλάσει, ξανά έρθει ο χειμώνας. Εγώ τα βγάλω όλα τα καλοκαίρινα. Εγώ μόνο καλοκαίρινα, αφού ήθελα. Εγώ έλειπα και δεν τα έβγαλα να σου. Ωραίος. Για να τα κατεβάσω πρέπει να δώσουμε το γονιάτικο, πότε βάλω. Έπιασε βροχή. Ξανά πιάσε πάλι. Εγώ κάτι σκύλο πότε βάλω. Να δεν μαζέψουμε τα σμπρόις κόντρα στο όχι, ευτυχώς αυτό το σπίτι έχω... Τρεις ντουλάπες, 4. Πακίδης! Σάικ! Έριξε κάτι χοντρές ψυχάλες. Έχουμε καμιά ζημιά και τρέχουμε πάλι. Τώρα δώσαμε 70 αυτά. Άρα, Μετσινιά, πάρ' τον παίχτη, μην τον αφήνεις με παίχτη. Πες του, συνεννοηθείτε. Κάτσε λίπερο. Κάτσε τελευταίο. Πρόσεχε τον πίσω σου. Κοίτα και τα βροχή που πιάσε. Ναι, είδες. Αλλά αυτοί τώρα που παίζουν δεν καταλαβαίνουν τη βροχή. Ναι. Όταν είσαι σε υπερένταση δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Την άλλη φορά καβάλαγα ανάλογο και σκίστηκε το γόνατό μου από μια πρόκα στη σέλα, δεν κατάλαβα τίποτα. Με το που τελείωσε η κούρσα και ήμουν πλημμύρα στο αίμα, λέω τι έγινε ρε γάμο. Και μετά που κάνα 5 λεπτά άρχισε και πόναγος που να γυρίσω μέσα... Δίνε! Ωραίος και ο Θάνος. Ωραίος ο Θάνος. Ρε Μάρκο πίσω! Ρε κουβαρά! Ρε Καζάκο! Καζάκο! Μην κάνεις ένα μέτρο μαζί, αγκαλιά είσαστε! 3-1 με ένα τετραγωνικό και 3. Έλα, έξω μην το ψάχνει, στην κουβαρά. Έξω! Ρε κουβαρά! Πήγε τώρα! Έλα, και αυτός ο χοντρός. Δεν την έκανε. Το πήδηξε. Πάμε πια, παίρνουμε! Ωραία, τώρα θα φτιάσεις να ρίξεις καρέκλες τώρα, κάτσε ανοίξει. Το ακούω που έρχεται. Αυτή ναι, τον πρέλα, θα βάλω. Όχι, εντάξει. Έχω μπει από πίσω. Πολύ καλά, κάποια βροχή είπαμε για το υπόσταση. Μεταγραφή. Άρα, άκριο! Από εδώ! Μόνο σου! Άντε και πώς θα χάσει. Την μπάλα ξέχασες, Καζάκο. Άντε ρε Χριστοβάρδο. Άρε βλάκα. Άντε! Γι' αυτό έπιασε βροχή ρε! Έβαλες γκολ, γι' αυτό έπιασε βροχή ρε! Τέλεια ήρθε. Τον άνθρωπο. Φαντάζεις να το βάλουμε το Ζαβίδης που να κεκκεδίζει μια ώρα. Ακούγεται και αλήθεια. Αμέ, δεν ακούγεται, αυτό έχει ήχο, τι. Και ακούγεται και πεντακάθαρα, όχι... Ήταν που σου λέει και σκήνει για Κάτσε στη θέση μου! Όχι! Έλα, πάμε! Τι παιχτάρες έχουμε σήμερα. Ναι, σήμερα. Ιβάνης! Πετάει η ομάδα σήμερα. Είναι ξεκούραστε το Πάσχα. Για μότα δεν μπορώ να γυρίσω. Αυτό είναι! Ρε εσύ! Αυτό είναι πάντα! Πέσε τώρα! Δεν πειράζει. Άστιλε, γιατί έγινε άλλος. Άστα με όσοι. Μπορούμε. Δώσε μια ομπρέλα στο λιβάνι ρε! Άντε να βάλει και ο Ματζαβίδης ένα. Μπα ο Ματζαβίδης... Πού είναι, πού, δεν τον Άντως βλέπω. μπροστά είναι. Α, Κοίτα, τσάγος.
Σαν πελικάνος. Λες να τον βλέπουνε. Άκρη! Άκρη Καζάκο! Μία Καζάκο άκρια! Απέναντι μία απέναντι! Αυτό είναι ρε! Αυτό είναι! Οπα, σήκω! Ωραίος ο Θάνος, ωραίος ήταν. Άμεσα από κάτω στην τούσα την τράβα. Σε κουράσαι το Μεσσινιά όταν φεύγει, πάντα το παίχτε εσύ. Πάμε. Μη πέφτεις τώρα πανηγυστικά. Μία Μάρκο. Άντε Μάρκο, τι πώς θα χάσεις τώρα. Δηλαδή τι έπρεπε να σφυρίξει. Ποιον εύκολο αφήνει. Ναι, ο δικό του. Γιατί σφύριξε, επειδή ήταν μόνο παίκτες δική μας. Εκεί γίνει χέρι. Να πέσαμε 10 λεπτά, ερχόντουσαν. Τους κρατήσαμε. Ω, πέτυχασε να ήρθε η βροχή. Έλα τώρα πάμε μόνος, μία δεν σταματιέται εκεί η μπάλα, αγοράκι μου εκεί πέρα. Κοντεύει να τον δεις. Αυτοί έτσι ξεκινήσανε. Μόλις πήγαινε να φύγει, πέφτησε έτσι. Γι' αυτό της αντίστοιχο. Τι είναι εδώ. Δεν τα τραβάγανε αυτή τη στιγμή. Δεν βάλαμε τη φανελά όμως. Σε την άξιτη του γόρου του δεν τραβάει. Αυτή είναι πιο πράγμα να κάνει. Πιο εύκολο είναι. Όχι, αυτό δεν είναι να κάνει. Πιο εύκολο να κάνει. Ναι, κοίτα, μια σταματάει, μια αρχίζει. Φυσάει γι' αυτό, φυσάει και φέρνει συνέχεια. Ρε κουμπαρά! Χριστό! Χριστό! Κουμπαρά! Ρε δεν βλέπεις ρε, 100 φορές, πας ένα μέτρο μπροστά. Κάτσε πιο πίσω. Αυτός ο Πακίτης μια ζωή offside βγαίνει. Μια ζωή. Όπου θα γράφει το πρόγραμμα 6 γκολ η ποδοσφαιρική ομάδα. Άκρια μία, πολύ ωραία. Έλα τώρα Μαρκέλα. Αντί να την κάνει μπροστά, την κάνει πίσω του. Τι ωραία. Έτσι είναι ωραίες πάσεις. Σέντρε. Ρε κουμπαρά. Ρε Χριστό. Πού να δει πίσω του ο άνθρωπος. Ο Βολκαντρής τρελάδι. Της πήγες offside, αφού δεν έβλεπε ο άνθρωπος. Την άλλη φορά που μας έκανε. Μπράβο! Τι έκανε, γκολ. Γεια σένα ρε Κύριλλα. Άσε τα γλυψίματα! Τι ομάδα έχουμε σήμερα. Όταν παίζουμε μόνοι μας κερδάμε, καλοί είμαστε.
Δεν θα σταματάμε να φύγουμε μια που... Κι άλλο φωνάζει άλλο. 10 λες να βάλουνε. Όχι, Πόσα δεν θα κοντεύονται, γράψουμε 6. τόσα, δεν θα τα γράψω τόσα, εντάξει δεν είναι. Τι γκολ ήταν αυτό καλέ, μια ώρα μακριά το γκολ. Αφού είχε βγει ο τερματοφύλακας σας σε άδειο τέρμα ρίξει. Εγώ καμιά φορά ο Θάνος που έβγαινε. Ναι, έβγαινε πολύ. Έλεγα. Είναι μια μπάλα μόνη της να πάει, περνάει. Πήγε, άκρια μία. Ήρθε. Πρόσεχε να την έκανε. Έλα, γεια σου. Μπράβο, καράφλα. Αλλά έτσι όπως έχω τραβήξει σήμερα, άμα θα την δίνουν τον αγώνα θα ζαλιστούνε. Γεια, κλείσε μέσα τώρα, κλείσε μέσα. Όχι φάουλ! Σαν να του είπε κάνε φάουλ. Μόλις είπε όχι φάουλ, φρρρρ. Τώρα τι σιγά να μην βάλουν γκολ. Και γιατί να μην βάλουνε. Είναι μου δικαίωμα. Πω τι έγινε, τι πέτρες βρέχει. Τελείωσε. Τέλος. Καλά σας πολύ δίκες. Αυτό τον καιρό. Θα μην έρθεις.